Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε μια βιομηχανική τραγωδία από το Λέστερ στο Ηνωμένο Βασίλειο. 2 άνθρωποι ψήθηκαν ζωντανοί σε φούρνο. Δυστυχώς αυτή η τρομακτική πραγματικότητα συνέβη στις 16 Μαΐου 1998 στο εργοστάσιο Harvest Time Bakery. Η συγκλονιστική ιστορία του David May, 47 ετών, και του Ian Erickson, 43 ετών, είναι ένα από τα πιο τρομακτικά βιομηχανικά ατυχήματα στην ιστορία. Ένας εφιάλτης που κανείς δεν πρέπει να βιώσει ποτέ, αλλά πώς συνέβη? Πώς μια απλή εργασία συντήρησης μετατράπηκε σε μία από τις πιο σκοτεινές στιγμές στην εργασιακή ασφάλεια? Αν σας αρέσουν τα βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Η Harvest Time Bakery είναι ένα τεράστιο εργοστάσιο που παρήγαγε τόνους από ψωμί κάθε μέρα, προμηθεύοντας όλη τη χώρα. Το ψωμί ψήνεται σε μεγάλους βιομηχανικούς φούρνους που μπορούν να φτάσουν σε θερμοκρασίες μέχρι και 260 βαθμούς Κελσίου. Εκείνη τη μοιραία μέρα του Μαΐου του 1998, ένας από αυτούς τους φούρνους, ο φούρνος Β, χρειαζόταν μια μικρή επισκευή. Ένα μεταλλικό πλέγμα που αποτελούσε μέρος του συστήματος μεταφορικών ημάντων είχε χαλαρώσει και έπεσε στο φούρνο. Χωρίς το πλέγμα τα ψωμιά δεν μπορούσαν να ψήνονται σωστά. Το εργοστάσιο δεν μπορούσε να αντέξει καθυστερήσεις, οπότε αυτό το φαινομενικά μικρό θέμα έπρεπε να λυθεί γρήγορα. Ο David Mays, ένας τεχνίτης με περιορισμένη εμπειρία, και ο Ian Erickson, ένας έμπειρος μηχανικός συντήρησης, ανατέθηκαν να ανακτήσουν το πλέγμα. Ήταν απλοί εργάτες που έκαναν αυτό που τους ζητήθηκε. Το σχέδιο ήταν απλό, να κλείσουν το φούρνο και να τον αφήσουν να κρυώσει όλη τη νύχτα και να πάρουν το πλέγμα την επόμενη μέρα, αλλά δεν έγιναν έτσι τα πράγματα. Η ψήξη ενός βιομηχανικού φούρνου σαν αυτόν δεν είναι κάτι που κρυώνει σε μερικές ώρες. Αυτοί οι φούρνοι, ειδικά ένας τόσο μεγάλος όσο ο φούρνος Β, χρειάζονται 8 με 10 ώρες για να κρυώσει ασφαλή θερμοκρασία. Ένα μέρος που μπορείς να μπεις με ασφάλεια χωρίς να μαγειρευτείς, αλλά με την βιασύνη να κρατήσει την παραγωγή στο χρονοδιάγραμμα και να γλιτώσει χρόνο, η διοίκηση αποφάσισε ότι η ψήξη κατά τη διάρκεια της νύχτας δεν ήταν απαραίτητη. Η απόφαση να κλείσει ο φούρνος ελήφθη μόλις 2 ώρες πριν ο Μέις και ο Έριξον ξεκινήσουν τη δουλειά τους για να επιτυχάνουν τη διαδικασία. Τοποθέτησαν ανεμιστήρες μπροστά από την πόρτα του φούρνου, ελπίζοντας να το δροσίσουν πιο γρήγορα. Αυτή η παράκαμψη διαδικασιών θα αποδεικνυόταν θανατηφόρα. Ο επικεφαλής μηχανικός του εργοστασίου Dennis Master δεν είχε συμβουλευτεί ποτέ επαγγελματίες ασφαλείας ή να ελέγξει αν η θερμοκρασία μέσα στο φούρνο ήταν ασφαλής πριν στείλει τους εργάτες. Η εξοικονόμηση χρόνου και χρήματος ήταν η προτεραιότητα και η ασφάλεια φαινόταν ότι ήταν μια δεύτερη σκέψη. Στις 11 π.Μ., 2 ώρες μετά την υποτιθέμενη ψήξη του φούρνου, ο Μέις και ο Έριξον πήραν το πράσινο φως για να μπουν και να ανακτήσουν το κατεστραμμένο πλέγμα με τίποτα περισσότερο από walkie-talkies και απλές προστατευτικές στολές, ούτε καν ανθεκτικές σε θερμότητα. Μπήκαν στο φούρνο Β την ώρα που οι εργάτες και η διοίκηση πίστευαν ότι ο φούρνος ήταν αρκετά δροσερός για να μπουν, αλλά αυτό που δεν συνειδητοποίησαν ήταν ότι η θερμοκρασία βαθιά μέσα στο φούρνο ήταν ακόμα πάνω από 100 βαθμούς Κελσίου. Αυτός δεν ήταν φούρνος κατάλληλος για ανθρώπινη είσοδο, ήταν μια παγίδα θανάτου. Μόλις λίγα λεπτά μετά την είσοδο έγινε σαφές ότι κάτι ήταν τρομερά λάθος. Όσο πιο βαθιά πήγαν, τόσο πιο ζεστά ήταν μέσα. Στο τεράστιο βιομηχανικό φούρνο η θερμοκρασία ανέβαινε γρήγορα και τόσο ο Μέις όσο και ο Έριξον μπορούσαν να νιώσουν τον υδρότα να χύνεται από τα πρόσωπά τους, καθώς αγωνίζονταν να ανασάνουν στην ασφυκτική ζέστη. Ο ίδιος ο αέρας γύρω τους έκαιγε τους πνεύμονές τους. Ξαφνικά από το walkie-talkie η πανικοβλημένη φωνή του Ian Erickson έσπασε τη σιωπή. «Είναι πολύ ζεστά, πρέπει να βγούμε έξω». Αλλά η διέξοδος ήταν πολύ δύσκολη. Η μεταφορική λωρίδα που υποτίθεται ότι ήταν κλειστή έτρεχε ακόμα. Αυτό σήμαινε ότι αντί να μπορούν να γυρίσουν και να βγουν οι άντρες, έμπαιναν σιγά σιγά βαθύτερα στο φούρνο. Ήταν παγιδευμένοι σε ένα γιγάντιο φούρνο. Οι κλήσεις από τα walkie-talkie έγιναν πιο απελπισμένες. «Βγάλτε μας έξω, είμαστε παγιδευμένοι», αντιχούσαν.
Οι εργάτες του εργοστασίου έξω άκουγαν την απελπισία των συναδέλφων τους, αλλά κανείς δεν ήξερε τι να κάνει. Δεν υπήρχε κουμπί έκτακτης ανάγκης για να σταματήσει η λωρίδα. Δεν υπήρχε γρήγορος τρόπος για να διασώσουν τους άντρες από μέσα. Κάθε δευτερόλεπτο μετρούσε και με κάθε στιγμή που περνούσε η κατάσταση γινόταν όλο και χειρότερη. Καθώς οι άντρες έμπαιναν βαθύτερα στην καρδιά του φούρνου, εκτέθηκαν σε ακόμα πιο έντονη θερμότητα. Η θερμοκρασία μέσα στο φούρνο ανέβηκε σε θανατηφόρα επίπεδα. Τα ρούχα τους άρχισαν να λιώνουν πάνω στο δέρμα τους και τα σώματά τους υπερθερμάνθηκαν καθώς αγωνίζονταν να αναπνεύσουν τον ασφυκτικό ζεστό αέρα. Ο Μέις που ήταν μπροστά από τον Έριξον πιθανότατα έχασε τις αισθήσεις του πρώτου. Η ακραία ζέστη ήταν πάρα πολύ για να αντέξει το ανθρώπινο σώμα. Ο Έριξον, σε μια απελπισμένη προσπάθεια να σώσει τον εαυτό του και τον συνάδελφό του, συνέχισε να φωνάζει στο walkie-talkie, αλλά η φωνή του εξασθενούσε με το δευτερόλεπτο. «Βγάλτε μας από εδώ», ψιθύρισε, αλλά ήταν ήδη πολύ αργά. Οι εργάτες έξω προσπάθησαν απελπισμένα να σταματήσουν τη λωρίδα και να τραβήξουν τους άντρες έξω, αλλά η πόρτα του φούρνου ήταν μικρή, η είσοδος στενή και ο χρόνος τελείωνε. Μετά από σχεδόν 17 λεπτά απίστευτης φρίκης, το μεταφορικό σύστημα έσυρε τελικά το άψυχο σώμα του Ιαν Έριξον στην άλλη πλευρά του φούρνου, αλλά δεν είχε τελειώσει ακόμα. Ο φούρνος είχε φτιαχτεί με ένα κενό 20 εκατοστών στην άκρη, ακριβώς αρκετά για να γλιστρούν τα ψωμάκια, αλλά το σώμα του Έριξον δεν μπορούσε να περάσει. Οι εργάτες του εργοστασίου έπρεπε να ανοίξουν την έξοδο με λωστό για να βγάλουν έξω τα σώματα. Μέχρι τότε ήταν πολύ αργά και οι δύο οι άντρες ήταν νεκροί. Οι φρικτοί θάνατοι του Μέις και του Έριξον έστειλαν κύματα σοκ σε ολόκληρο το βιομηχανικό τομέα. Μια έρευνα από την Υπηρεσία Υγείας και Ασφάλειας διαπίστωσε ότι το εργοστάσιο απέτυχε σχεδόν με κάθε δυνατό τρόπο να εξασφαλίσει την ασφάλεια των εργαζομένων του. Δεν υπήρξε κατάλληλη εκτίμηση κινδύνου, δεν έγινε έλεγχος της θερμοκρασίας και δεν δόθηκε κατάλληλος εξοπλισμός ασφαλείας στους άντρες. Το φταίξιμο έπεσε στους ώμους της διοίκησης, ιδιαίτερα του αρχιμηχανικού Dennis Master και του διευθυντή παραγωγής Brian Jones. Είχαν αγνοήσει τις τυπικές διαδικασίες και τελικά έβαλαν την παραγωγή πάνω από τη ζωή των εργαζομένων τους. Το 2001, 3 χρόνια μετά τη τραγωδία, τα δικαστήρια έκριναν την εταιρεία ένοχη για βαριά αμέλεια. Ο Μάστερ, ο Jones και ο διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας τιμωρήθηκαν με πρόστιμο συνολικής αξίας 350.000 λιρών, αλλά αυτό δεν ήταν μεγάλη παρηγοριά για τις οικογένειες του David Mays και του Ian Erickson. Οι άντρες έχασαν τη ζωή τους με τον πιο οδυνηρό τρόπο που μπορεί κανείς να φανταστεί, επειδή τα πρωτόκολλα ασφαλείας είχαν αγνοηθεί. Ο θάνατος του Μέις και του Έριξον είναι μια ανατριχιαστική υπενθύμηση της σημασίας της ασφάλειας στο χώρο εργασίας. Τα βιομηχανικά ατυχήματα μπορούν να προληφθούν, αλλά απαιτείται δέσμευση για σωστό σχεδιασμό της ασφάλειας και πάνω απ' όλα για την εκτίμηση της ανθρώπινης ζωής. Η τραγωδία στο φούρνο θα μπορούσε να είχε αποφευθεί αν είχαν ληφθεί κατάλληλες προφυλάξεις και στο τέλος κανένα χρηματικό ποσό ή πρόστιμο δεν θα μπορούσε ποτέ να φέρει πίσω τις ζωές που χάθηκαν στον βιομηχανικό φούρνο. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο και το βρήκατε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε ένα like και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και θα το πούμε την επόμενη φορά.